Πόσο καιρό έχω να κάνω βίντεο. Hi guys. Πώς ξεκινάω ένα βίντεο πάνω το tutorial. Γύρισα. Hey guys, Mr. Γιάννης Μπούρο εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα ενημερωτικό βίντεο. Κατά την άποψή μου δεν θέλω το κάνω short. Οπότε επίτηδες τώρα θα το αφήσω να μιλάει λίγο, ώστε να φτάσει πάνω από 2-3 λεπτά ώστε να το κάνω βίντεο κανονικό. Και λοιπόν αυτό αγνοήστε το. Υπάρχει λόγος που το έχω. Όχι ότι βαριόμουν. Όχι ότι δεν είχα τι άλλο να κάνω. Όχι ότι δεν είχα ίντερνετ και απλά. Όχι ότι ο αδερφός μου απλά αποφάσισε να μας ζωγραφίσει το βράδυ. Απλά πιέστε το. Λοιπόν, μπορεί να κάποιοι να λείψατε το κανάλι μου. Τι μισή, ούτε 2 άτομα. Άλλοι πολύ απλά να με έχετε ξεχάσει. Άλλοι μόλις θα δείτε το βίντεο θα πείτε αυτό ζει ακόμα ρε. Ή απλά άλλοι δεν γνωρίζετε καν το κανάλι. Δεν ξέρετε καν τι είναι το YouTube. Πάτρικ, κάτω από μια πέτρα θα ζείτε ρε. Υπάρχουν άτομα που δεν γνωρίζουν τι είναι. Κανένας boomer θα είναι ή κανένα τρίχρονο δίχρονο και αυτά ξέρουν τι είναι. Λοιπόν, είμαστε εδώ για να σας ανακοινώσω ότι αυτή η φωνή που ακούτε τώρα δεν θα ξαναυπάρξει ποτέ. Μπορεί άμα θέλω να κάνω βίντεο χωρίς editing μάλλον. Πλέον θα είναι κάπως έτσι η φωνή μου. Κάτσε να βάλουμε το μαξιλάρι. Πες θα τα άνοιξα τώρα. Λοιπόν, πλέον η φωνή μου θα είναι έτσι. Λοιπόν, bro, wait. Θέλω να πω ότι είναι καλύτερη. Way gooder. Τι είπα τώρα. Δεν ξέρω τι είπα. Λοιπόν, στο βίντεο μου απλά θέλω να σας κάνω ανακοίνωση περισσότερο. Ότι θα έχω παρατήσει το YouTube και έχω ξεκινήσει TikTok και υπάρχει λόγος γι' αυτό. Το YouTube δεν σου κάνει ποτέ, μα ποτέ, δεν στο πάει το βίντεο σε άλλα άτομα. Μέσα σε μικρό κανάλι πρέπει να πας στη γιαγιά σου, το παππού σου ή να κάνεις αυτά τα βίντεο που πάνε άκυροι με μικρόφωνο στον κόσμο. Αλλά αντί για να τους κάνεις expose όλο το YouTube ότι δεν ξέρουν την πρωτεύουσα της Αμερικής. Τι είπα τώρα. Δεν ξέρουν, ξέρω εγώ, την πρωτεύουσα της Ελλάδας και πότε έγινε το 1821 και άλλες τέτοιες βλακίες. Όχι, δεν προσβάλλω τώρα και λέω βλακίες για το 1821. Εγώ λέω βλακίες για αυτούς που βγαίνουν έξω στους δρόμους, στο Σύνταγμα, στο κέντρο και απλά αρχίζουν και ρωτάνε, περισσότερο στο κέντρο γίνεται, Θεσσαλονίκης, Αθήνας, περισσότερο Αθήνας νομίζω, Θεσσαλονίκης δεν ξέρω, στο Σύνταγμα περισσότερο, αλλά εδώ Αθήνα περισσότερο πάνε και απλά δεν είναι ωραίο πράγμα. Απλά βγαίνουν και κάνουν καραγκιόζηλίκια έξω. Απλά πήγαινε και πες, ξέρω εγώ, ότι κάντε μου subscribe στο κανάλι και δεν ξέρω κι εγώ για σας. Και εγώ αυτό το κάνω, σήμερα το άρχισα. Σήμερα ή χθες, δεν θυμάμαι. Και αυτό που άρχισα είναι ότι μόλις κάνεις το βίντεο, βλέπετε μέσα στο TikTok, ό,τι και κάνει. Θα κάνω ένα βίντεο που απλά λέω, παιδιά, τι έχει γίνει με το PlayStation. 1000 views, 150 likes, 144 comments και άλλα τόσα. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ. Και απλά όλοι μου γράφαν στα σχόλια τι να κάνεις και τι να κάνεις. Μου λέγανε χακάρα είναι τη Sony. Άλλοι λέγανε ότι έφαγα ban. Άλλοι λένε ότι είναι update. Άλλοι λέγανε τι ώρα είναι. Και έτσι απλά με έχει κάνει διάσημο το TikTok. Ναι, το TikTok μου έχει κάνει τη ζωή. Πάλι το δεύτερη φορά μου το έχει κάνει εύκολη τη ζωή, bro. Απλά ανεβάζεις ένα άκυρο βίντεο που πετάς κάτω η γυαλιά. Και απλά το βίντεο αυτό παίζει να έχει γίνει viral. Πως ανέβηκε ο Ρονάλντο 10 εκατομμύρια μέσα σε μία μέρα. Αυτό μέσα σε ένα δευτερόλεπτο bro παίζει να έχει πάρει τα μισά views από την καριέρα του Ρονάλντο. Το πιάσατε επειδή. Ναι, πρέπει να σταματήσω αυτά τα ανέκδοτα και πρέπει απλά να σταματήσω τα αστεία. Δεν μπορώ να μιλήσω και από την εγώ. Είμαι εδώ για να σας πω ότι έχω ιδέα για βίντεο. Και δεν έχω αυτό το βίντεο και δεν ξέρω εγώ γιατί μιλάω έτσι. Και αυτές οι δύο ιδέες είναι το αγαπημένο μου reaction. Αυτό εμένα μ' άρεσε ειδικά το δεύτερο γιατί bro, έχω αρκετά βίντεο που μου αρέσουν που έχω κάνει εγώ. Κάνα 2-3 είναι βέβαια. Που τα έχω λατρέψει. Ας πούμε, δεν λέω τώρα, δεν θέλω να κάνω spoiler.
Και ένα ακόμη που είναι βλογκάκι και λίγο θα σε πάει. Ναι. Θα είναι. Πώς το πω τώρα, scary. Μην το αρχίσω τώρα το αγγλικό, θα γίνει πιο cringe. Φίλοι μου θα έχουν leaks, θα ξέρουν τι γίνεται πάνω κάτω. Αλλά θα είναι βλογκάκι σε στοιχειωμένο χωριό. Πιστέψτε με, θα το λατρέψετε. Τέλος πάντων, μην το απολογούμε. Γράψτε κάτω εδώ στα comments την ερώτηση σας για το Q&A. Και άμα δεν είναι ανοιχτά, γιατί μου τα σβήνει το YouTube, πάω στο YouTube Studio και μου τα ξανασβήνει μόνο του. Πέρα γράψτε αυτό που θέλετε, γιατί τα comments είναι ανοιχτά εκεί. Πάντα άμα θέλετε να γράψετε κάτι, μπορείτε να πάτε στα Q&A μου. Στα Q&A τι λέω. Μπορείτε να πάτε στις αναρτήσεις όπου θα ανεβάζω δεν ξέρω κι εγώ πότε. Και φέτος δεν ανέβαζα αρκετά βίντεο λόγω σχολείου. Δεν προλάβαινα, μου ήρθανε όλα μαζί κάπου. Ξεκίνησε σχολείο. Πάρε φυσική, πάρε γεωγραφία. Όλα μαζί η Δευτέρα κάθετο στο τετράγωνο η ώρα 8 το πρωί. Μόλις ξύπνησες. Εγώ τι να πω δηλαδή όπου. I don't care about you. Ο άλλος που είναι σε φάση ρε. Εγώ 20 χρόνια εδώ μέσα και δεν μας νοιάζει. Σε αυτό το πράγμα όταν οι καθηγητές σου λένε. Οι καθηγητές λες εμείς ξέρω εγώ λύκειο. Τα δάσκαλα από πάνω να είναι. Τι κάνεις εσύ. Αυτό το τι κάνεις εσύ ενώ εσύ κάνεις το διαγώνισμα. Ένα αλλά εδώ είμαστε family friendly, πάλι καλά, εδώ υπάρχουν και το beep, το ένα, το άλλο, καλά είμαστε. Λοιπόν, ας παίξουμε λίγο PlayStation εδώ πέρα. Τι θα είμαι με το κινητό Nokia, θα είμαι όλη μέρα και θα βλέπω TikTok στο Nokia. Και εμείς απότομα μας ήρθαν όλα και πάρτε γεωγραφία. Και σου λέει σιγά μωρέ εύκολα είναι εσύ πέρσι να ήσουν ο τουρίστας ρε, Όλα είναι να γράφανε και εσύ να καθόσουν και απλά να έβλεπες γύρω γύρω. Μπρο, έπρεπε εμένα να με πάνε σε διαφορετική τάξη, μπρο. Ξέρω τι θα αντιμετωπίσω φέτος, δηλαδή πέρσι. Μόνο επειδή θα το έχω μάλλον συνηθίσει, θα έχουμε μάλλον περισσότερα βίντεο. Ο μπρο περίμενα θα με δει με περισσότερα βίντεο. Ναι, είναι λίγο φυκτό μάλλον, δεν ξέρω. Είχα και άλλη ιδέα που ήθελα να την κάνω εδώ και καιρό, αλλά πλέον σταμάτησε αυτό. Είναι για Jill Show. Εγώ είμαι λίγο αργός στο editing, οπότε πάντα αργώ να κάνω βίντεο λόγω. Κάνω το editing και μέχρι να το τελειώσω παίζει να έχει φύγει αυτό το meme και να έρθει κάτι άλλο. Ή αυτό το στο χρονικό διάστημα που να έχει το... Πώς ήταν με την Dubai Chocolate ας πούμε. Να έχει αλλάξει το concept, τίποτα. Να έχουν αλλάξει και εσύ ακόμη εκεί να είσαι να κάνεις το editing. Ή να μην συμβαδίζουν τα λόγια. Εγώ έχω τώρα κάνει αρκετά βίντεο που δεν τα έχω ονομάσει ακόμη. Και με την Dubai Chocolate που είχα ανεβάσει ήταν βίντεο πολύ πιο παλιά, δηλαδή περίπου 1-2 χρόνια πιο πριν. Που απλά ξέχασα να το κάνω editing και απλά μια μέρα το καλοκαίρι Χριστούγεννα τι ήτανε. Αποφάσισα να το κάνω τότε editing ενώ είμαστε σε οικογενειακό τραπέζι. Γι' αυτό όταν εγώ μιλούσα στο background, ακουγόντουσαν από πίσω άτομα να μιλάνε. Τώρα γιατί μιλάω λες και είμαι σε ειδήσεις. Λοιπόν, όσο εγώ κυρίες και κύριοι καθόμουν και έκανα το βίντεο. Από πίσω ακουγόντουσαν άτομα λόγω ότι ήμουνα σε οικογενειακό τραπέζι. Καθώς ήμουν εγώ στο δωμάτιο και επειδή ακουγόντουσαν οι άλλοι από πίσω, εγώ έπρεπε να μιλάω δυνατά για να μην με ακούνε. Παρακαλώ κυρίες και κύριοι, πάμε να συνεχίσουμε στην επόμενη μας. Βάζω εγώ σχολείο. Επειδή δεν σε κάνει τον καραγκιόζη στα αγγλικά και γαλλικά και όλα. Ξέχασα! By the way, στα γαλλικά δεν χρειάζεται εγώ να κάνω κάτι. Γιατί άμα σου πω τι γίνεται στην τάξη των γαλλικών, δεν παίζει να κρατήσει καμιά αστυνομία. Όντως γίνονται αρκετά στα γαλλικά. Και από την κυρία τα παιδιά. Είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για YouTube. Οπότε, άμα θέλεις, που δεν θέλεις σίγουρα, άμα θες να βοηθήσεις το κανάλι, κάνε donate. Όχι, δεν πλάκα. Δεν μπορώ ακόμη γιατί δεν έχω φτάσει στους 500 ή 1000 subscribers. Subscribers. Τι είναι αυτό, subscribers. Οπότε χτύπα ένα like ή ένα subscribe. Και ένα subscribe. Γιατί είπα ή και subscribe. Αν κάνεις like, είσαι υποχρεωμένος να κάνεις και subscribe. Μπρο, έχεις δει ένα βίντεο 12 λεπτά. Θα το σταματήσω 12 λεπτά, είμαι σίγουρος. Κάπου εκεί. 8-12 λεπτά. Και απλά είσαι σε φάση. Ξέρεις κάτι. Το βλέπω για την ώρα. Ο μπρο, άμα βλέπεις ένα βίντεο τόση ώρα και δεν έχεις κάνει subscribe και like, είσαι NPC ρε. Είσαι NPC. Φτάσεις μέχρι αυτό το σημείο του βίντεο, γράψε Nokia και NPC. For real τώρα bro. Υπάρχουν άτομα εκεί έξω
όπου βλέπουν ένα τέτοιο κανάλι και λένε wow, bro, ανέβασε ένα βίντεο. Λες και είμαι ο Μάνος ή ο 2J. Κοιτάξτε, υπάρχουν άτομα που το κάνουν στο TikTok αυτό και αυτά παίζει να είναι NPC. Αλλά για να αποδείξω ότι δεν είσαι NPC, γράψτε στα σχόλια ότι δεν είσαι NPC. Έτσι θα καταλάβουμε ότι δεν είσαι μποτάκι. Γιατί bro, πιστέψτε με, όλα τα βίντεο που έχω δει στο TikTok, YouTube, όποια πλατφόρμα, μποτάκι κυριολεκτικά, υπάρχει ένα παιδί σχολείο μας που έχει account στο YouTube και απλά μας φλεξάρει τα 200 μποτάκια που έχει. Μπρο, με περνάει εμένα που εγώ κάνω βίντεο από το 2019. Πριν να λέει ότι είναι από το 2022, αλλά γι' αυτό το λόγο βγήκα έτσι, το είπαμε. Φτάνει, έχω φάει αρκετά, χόρτασα πλέον. Ναι, άμα περιμένεις εσύ, μπρο, από εμένα να κάνω βίντεο, 4 βίντεο στον ίδιο μήνα, 4 βίντεο στον ίδιο αιώνα, μπρο, εσύ που τα άκουσες αυτά. Τώρα, μπρο, από που τα άκουσες. Πρέπει να είμαι που εδώ είναι πολύ καλύτερα. Αλλά... Ωραία. So, yeah, απλά άμα εσύ τώρα κάθεσαι και βλέπεις το βίντεο για την ώρα, να χάσω. Πού είχαμε μείνει. Άμα τα σχόλια δεν είναι κλειστά, πηγαίνετε στην πρώτη ανάρτηση που έχω κάνει, όπου λέγεται πού θα πάτε καλοκαίρι. Την είχα κάνει πέρσι αυτή την ανάρτηση και αποφάσισα να την έχω ως πρόχειρη και να της αλλάξω το όνομα ή να κάνω μια νέα ανάρτηση όπου να λέγεται, ξέρω εγώ, γράψτε μου ό,τι θέλετε, δεν με νοιάζει. Θα μου κάνετε όλες ερωτήσεις και θα απαντάω σε όποια μπορώ. Κυρίως το πρώτο παίζει να είναι, γιατί άμα βαριέμαι, είτε θα είμαι με φίλους βόλτα έξω, είτε με κόμμενα. Πι. Κυριολεκτικά τώρα όμως. Έχω και άλλη μία ιδέα που μου ήρθε τώρα, αυτή τη στιγμή που πάτησα post. Αυτή τη στιγμή μου ήρθε, μπρο. Έχω άλλη ιδέα που να μιλήσω για το εκπαιδευτικό σύστημα. Μιας και μίλησα για δημοτικό. Θέλω να πω και εγώ τη δικιά μου, μπρο. Τι λέω. Μαλί μου. Λοιπόν, απλά είναι και βράδυ τώρα, οπότε δεν μπορώ να μιλάω από δυνατά, γιατί είναι έξω ο παπάς μου, μέσα οι παππούδες μου και ποιος ακούει μετά. Οπότε, ναι, άμα θέλετε κι εσείς τώρα απλά να μπείτε στα βίντεο. Αυτό τώρα, τι πέταξα τώρα. Τώρα εγώ σκέφτομαι τώρα να το κάνω το βίντεο, αλλά να. Οπότε, ναι, το επόμενο βίντεο θέλω να μου γράψετε στα σχόλια που άμα είναι, ξέρετε που να πάτε, στην πρώτη ανάρτηση. Θα μου πείτε τις δικές σας απορίες για να σας λύσω. Okay. Στα Q&A που θα μου ρωτάτε για μένα πράγματα, μου ρωτάτε πράγματα, όχι ερωτήσεις, δεν μου ρωτάτε ερωτήσεις, πράγματα θα μου ρωτάτε. Ακουστικά, παρακαλώ. Οπότε, ναι, ξέρετε τι να κάνετε. Αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Τώρα δεν ρωτώ άμα σας άρεσε, γιατί δεν ήταν βίντεο που να πω ψυχαγωγία το ένα το άλλο. Ήταν μόνο για ενημέρωση και έτσι για πλάκα, οπότε για πλάκα. Σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Bye! Το πράγμα που ξέχασα να σας πω είναι ότι αυτή η φωνή που ακούτε τώρα την πήρα από το βίντεο με το unboxing. Την πήρα από το βίντεο αυτό γιατί μ' άρεσε, ρε φίλε. Ωραία ήτανε. Αλλά όσοι τώρα πιστεύετε ότι είμαι ακόμη το Android, άμα το είχα πει στο βίντεο πριν, αλλά πήρα iPhone και μου έχει λύσει τα χέρια. Τώρα, κυριολεκτικά, άμα είπα για το iPhone, απλά πηγαίνετε σε αυτό εδώ το σημείο. Άμα δεν έδειξα τίποτα, απλά σημαίνει ότι δεν ξέρω να κάνω καλό edit. Πηγαίνετε εδώ. Όχι, εδώ. Πηγαίνετε σε αυτήν εδώ την ώρα που θα εμφανιστεί εδώ. Γιατί πάω έτσι έμπλος και όλη η οθόνη θα είναι η ώρα, ας πούμε. Κάτσε να το πάω έτσι για να μπορώ να πατάω πιο εύκολα pause. Οπότε, ναι. Άμα δεν το είπα, απλά μείνε στο βίντεο, γιατί μπορεί κινητό για 155 ευρώ. Ναι. Κοίταξε, για 155 ευρώ καλό ήταν, ok. Και δεν λέω ότι wow, είμαι πλούσιος. Τα μισά ήταν από... τα μισά ήταν από TikTok, YouTube και πάει λέγοντας. Αλλά αυτά τα είχα πάρει όταν ήμουν πλούσιος, όταν μάζεψα λεφτά από Κάλαντα.
Άμα πας με βιολί, έτσι γίνεται. Δεν φλεξάρω τώρα βιολί, Μπρο, το κρατάω και νιώθω ότι κρατάω, μπρο, το Android. Δεν είμαι εδώ για να κράξω το Android και την Sony, πήγα να πω. Και τα κινητά αυτά. Απλά εμένα το μέγεθος δεν μου αρέσει, ρε φίλε. Είναι τεράστια για τα χέρια μου. Και γενικά μου αρέσουν τα μικρά κινητά. Και όχι κινητά μόνο. Εσύ τι περίμενες να πω? Τώρα δεν μου φάνηκε τίποτα τέτοιο και τέτοιο. Απλά εγώ το πάτησα λάθος στιγμή πώς. Αυτό ήθελα να κάνω. Πάρισα το κινητό μου πάλι καλά. Δεν τα έχασα εντελώς. Υπάρχουν ελπίδες, μακάρι. Αλλά ναι, άμα νομίζετε πως το Android μου είχε λύσει τα χέρια όπως έλεγα, λοιπόν, να σου πω τα μειονεκτήματα όπου λέγαμε. Όπως είπαμε ότι είναι πολύ μεγάλος για τα χέρια, μου έπεφτε συνέχεια και δεν μπορούσα να το κρατήσω καλά. Δεύτερο μειονέκτημα, πάλι θέμα με το μέγεθος. Θα ότι κρατούσα τούβλο. Όπως είπαμε ότι ήταν τεράστιο και πολύ βαρύ. Το iPhone όμως είναι ελαφρύ και μικρό. Χωράει παντού. Παντού για σας. Κυριολεκτικά, σε ό,τι τσαντάκι βρω κυριολεκτικά. Άμα είσαι μικρός και οι γονείς σου λένε, ξέρω εγώ, θα σου πάρουμε το κινητό, ξέρω εγώ, και άμα εσύ θες να το κρύψεις εύκολα. Ενώ με το iPhone, bro, το κρύβεις σε μέρη που δεν χωράει, ρε, bro, το Android. Μπορείς να το χώσεις παντού. Όταν λέμε παντού, εννοούμε παντού. Κοιτάω το συνέδριο γύρω μου για να δω πού μπορώ να το βάλω. Κινητό, δηλαδή. Εμένα το μέγεθος μου αρέσει περισσότερο. Siri. With no Siri, there is not good phone. Μπρο, η Siri είναι το εργαλείο, ρε, που μου έχει λύσει τα χέρια. Θύμα το iPhone εννοείται, υπάρχει η Siri. Μπρο, κυριολεκτικά σου λέει δες τη βρήκα στο διαδίκτυο. Αλλά το λες τώρα μειονέκτημα. Απλά είναι ένα ρομποτάκι που απλά σου λέει δες τη βρήκα στο διαδίκτυο. Σε εκείνη την περίπτωση απλά πάρε Gemini, γιατί νιώθω ότι κάνω τώρα rap. Αλλά εκεί σε αυτή την περίπτωση, μπρο, πάρε το ChatGPT Plus. Okay. Editing. Το άλλο κινητό κόλλουσε full και δεν μπορούσα να κάνω καλό editing. Ενώ με τα άλλα κινητά, ας πούμε, που έχω ξαναπάρει στο παρελθόν, που ήταν όλα Android και Samsung, μπρο, κολλούσανε και δεν τα άντεχα. Όταν πήρα το iPhone ένιωσα λες και έκανα update στη ζωή μου, ρε. Ότι δεν φτάσει στο κινητό σου, δεν στο φέρει, δεν έχουμε φτάσει εκεί ακόμη. Πες ότι σε έχει πλακώσει κάτι και το κινητό σου δεν το φτάνει. Αντροϊτάκια, τι θα κάνετε, κύριε? Τι θα κάνετε? Θα φωνάξετε βοήθεια περισσότερο με τη Siri ή τον Siri, ανάλογα με τι φωνή την έχεις βάλει, τον έχεις βάλει. Ωραία, φίλε. Ωραία, φίλε. Αυτό και τελευταίο. Τα ακουστικά. Κοιτάξτε. Αυτό είναι και ένα μειονέκτημα του iPhone. Δεν έχει θήκη για ακουστικά. Τι εννοείται? Είναι αυτό με το... αυτό με το... που δεν μπορείς, ξέρω εγώ, να συνδέσεις σε ηχείο, πρέπει να το έχεις με Bluetooth. Πάντα εννοείται θα υπάρχει και το θέμα που βρωμίζει full εύκολα, δηλαδή μαζεύει βρωμιά εύκολα. Πολύ απλά δεν χωράει μετά, δεν μπορεί να μπει στην θύρα και μετά πολύ απλά είναι άχρηστο. Και όταν εγώ δοκίμασα να βάλω ακουστικά τέτοια, AirPods, εδώ μια χαρά, δεν μου τα δεχότανε. Παρόλο που τα είχα ξαναβάλει στο παρελθόν, αλλά κάποια δεν τα δέχεται. Το iPhone τα δέχεται όλα. Εκτός από τη θύρα, γιατί δεν υπάρχει. Και τώρα πάμε στα θετικά. Το AI, άμα έχει Samsung θα είναι πολύ καλό. Άμα είναι Android δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ. Δεύτερο είναι ένα ερώτημα. Και τώρα αυτό δεν έχει άλλα θετικά. Πάμε τώρα στα αρνητικά και θετικά το iPhone. Δεν το καθαρίζει λίγο, αλλά ναι. Να ακούσω για μπαταρίες, το ένα, το άλλο. Η μπαταρία του Android είναι ό,τι χειρότερο. Πέρασε μισός χρόνος. Ακόμα, το 2025 το πήρα το iPhone. Κάθομαι εγώ στο TikTok ή Instagram Reels, όπου και αν μπω. Πετάει βίντεο που είναι stand-up comedy, το αγαπημένο μου. Και μετά
περνάει αρκετή ώρα και τι κοιτάω, την μπαταρία. Λέω, είμαι αρκετή ώρα, παίζει να μου βγάλει τώρα ένδειξη ότι δεν έχω μπαταρία. Πάω πάνω, 99% ή 100%. Έχει περάσει περίπου μισή ώρα, 1%. Οπότε τώρα θα μου πεις, αν είμαι YouTuber και χρειάζομαι ένα κινητό, χρειάζομαι 2 κινητά. Ποιον επιλέξω? Και iPhone, το χέρι σου είναι μικρό, πάρε το Flip, okay? Ή το S24. Το S24 εγώ θα σου πρότεινα να κρατάς το κινητό σου για να δείξεις, ξέρω εγώ, πάρε Nokia. Κάτι ακούστηκε από εκεί μέσα, bro. Ακούστηκε ένα τικ. Bro, μην κοιμηθώ πάλι 3 ώρες σήμερα. Δεν μπορώ. Το έχεις το iPhone εδώ και να έχει το S24-25 να τραβάει το βίντεο. Εσύ απλά έχεις κλέψει το ένα κινητό από τα δύο. Αλλά ναι, άμα περιμένεις να έχεις 2 Android και να λες ότι έχεις καριέρα στο YouTube, αλλά άμα εσύ έχεις κάμερα, τότε θα σου πρότεινα να πάρεις μόνο iPhone. Αλλά άμα έχεις τεράστια χέρια, πάρε πάλι iPhone. Αλλά πάρε iPhone τα καινούρια μοντέλα που είναι κάπως κυρίως το 16-17. Γιατί είπα 17, πήγα να πω το 18. Είναι καλά στην επαφή. Το αγαπημένο μου, το πίσω χτύπημα. Στο μήλο είναι και κουμπί, το ξέρεις. Το χτύπημα, παπ, βγαίνει από εφαρμογή. Πες ότι δεν γίνεται έτσι πως εσύ να το κάνεις έτσι και έχει κολλήσει. Παπ. Δηλαδή έτσι πως είμαι. Τριπλό χτύπημα και σε έχει βγάλει από την εφαρμογή. Αλλά δεν γίνεται να κολλήσει γιατί τα iPhone δεν είναι σαν τα Android που λέει η εφαρμογή τα Android δεν ανταποκρίνεται. Τώρα αυτό ήταν το βίντεο. Αν άρεσε κάντε ένα like, subscribe και απλά τα λέμε στο βίντεο το επόμενο.